Γεια σας μπανάνες, σήμερα μπανάνες μου παίζουμε το Moto Loco και γεια σας μπανάνες, το πάμε να ασκήσουμε. Όχι ρε φίλε μου. Αρχίζω λίγο έτσι χαλαρά. Πολύ χαλαρά αρχίζω. Μην ξέρει του καλά. Δεν με περνάει κανένας στο σχολείο, οι Άγγλοι το φτιάξαν. Κατεβάστε το και θα δούμε τα σκόρ σας. Αν θυμηθώ θα στείλω link από κάτω το λόγο το ονομάζεις με το παιχνίδι ή να πάτε να το βρείτε με το λόγο στο ίντερνετ. Θα το στείλω και link μάλλον και θα σας δείξω πως κατεβαίνει, πόσο λέει το παιχνίδι. Κάνει ρεκόρντ, ωραία. Παίζω και από καινούργια. Ιωπα. Αυτό το βίντεο είναι πολύ μικρό, θα είναι. Πώς τους πέρασα όλους έτσι ρε. Ο Μιτσί, είδατε γιατί παίζω. Να το λόγο. Θα το παίξω καλά. Σιγά μέχρι να φτάσω πολύ. Ευρώ, χρήμα. Να δω αν μπορώ να κάνω και editor με την καινούργια εφαρμογή. Πάμε. Αλλά πέρασε. Είδατε, εμένα δεν με ξεπερνάει κανένα στο σκορ. Ούτε και από τον Ρονάλντο. Είδατε. Δεν ξέρω αν είναι μεγάλο ή μικρό το βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι like και ένα subscribe for me.